Γονείς φυσικά, όπως ο καλός Κυπουρός, πετεύει ένα δεντράκι, βάζει έναν μπάστανο, το δένει με ένα σκηνάκι, το κλείνει πάλι με κάγκελα, να μην το φάνε τα κατσίκια. Και όταν το κουτσορεύει τα κατσίκια, πάει μετά εκεί πέρα. Ούτε καρπού, ούτε σκιά. Μέχρι εκεί πέρα να μεγαλώσει τα κουρνάρια του. Αφού μεγαλώσει τα κουρνάρια, τότε βγάζει το κάγκελο από εκεί. Οπότε τότε και θα καρπίσει το δέντρο και στη σκιά του θα φιλοξενούνται και κατσίκια, και πρόβατα και άνθρωποι. Έτσι και τα παιδιά τώρα, αυτό καλά όταν ήταν μικρά, δεν το καταλάβαιναν αυτό το κλείσιμο, την κούνια. Αλλά τώρα μεγάλωσαν στις υποθέσεις, τώρα χρειάζεται άλλο ένα κλείσιμο. Είναι ένας περιορισμός. Αυτό το περιορισμό δεν το καταλαβαίνουν. Εδώ έπρεπε να το καταλάβουν, γιατί είναι σωστά παιδιά, έπειτα και πιο μεγάλα. Και ακόμα και στο πτυχίο. Και ζητάνε την ελευθερία. Τι ελευθερία είναι αυτή? Ελευθερία να κουτσορευτούν, να καταστραφούν. Ένα κουτσορεμένο δέντρο μπορεί να καρπίσει. Κουτσορεμένο θα είναι. Και αυτά και τα παιδιά πρέπει να το καταλάβουν ότι αυτό το δέσιμο δεν είναι δέσιμο πάει να το νύψει ο Κυπουρός. Το δεντράκι εκεί πέρα πάει να μην στραβώσει. Το κλείνει με τα κάγκελα, δεν το κλείνει εκεί πέρα για να το περιορίσει. Το ποτίζει, το περιποιείται, όλα αυτά. Αλλά το κλείνει με το πάντα κατσίκια. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν τα παιδιά, γιατί άμα κουτσιορευτούν μια φορά, δεν θα καταστροφούν. Αλλά μερικά παιδιά τι κάνω, όπως τα μουσχαράκια τα μικρά, τα δέρνει και πέρα, τα δέρνει στο λιβάδι και ο νοικοκύρης πάει αυτό το κομματάκι, μετά εκείνο, μετά το άλλο, οπότε τώρα αυτό πηγαίνεται, βρέχει, ξαναπετρώνει, φρέσκο, σκοτάει και με τη σειρά. Λοιπόν, συνέχεια βλέπει το λιβάδι, κάνει τον πάσο, λες να φύγεις, υποθέσουμε, και τα ελευθερία. Δεν ξέρω τα πεντηκόρτο, για το καλό του αυτό. Τελικά εκεί πέρα, μία εδώ, μία εκεί, μία εδώ, μία εκεί, τελικά βάζει τον μπάσαρο και τρέχει. Τρέχει, νομίζω ότι ελευθερώθηκε. Και πέρα το αποτέλεσμα, ή θα πληγεί με το σκηνή του, ή θα πέσει κάτω αυτά σε κανένα γκρεμό, θα το πάει κανένας λίγος. Έτσι κάνουν μερικά ζωηρά παιδιά, παρόλο που όλοι έχουν δυνάμεις, έχουν αυτό, ζητάνε να δει την ελευθερία και τελικά η ελευθερία τους, να βλέπουν την ελευθερία που έχουν οι Ευρωπαίοι, λοιπόν και την ελευθερία τώρα που έχουν τα παιδιά μας που ακολουθούν αυτό το ευρωπαϊκό πνεύμα. Που έχουν φτάσει, που έχουν στο κελίδια πάνω παιδιά, σε ηλικία 27 χρόνια εκεί μέσα από 25 μέχρι 27, όλα τα έχουν καμία καταστρωμένα, από ναρκωτικά, από τέτοια κλπ. Ζητάνε τώρα βοήθεια τα καμία και έτσι μια φορά βοήθεια ένα-δυο, θα παίρνει το πύλο του και σου σπαράζει η καρδιά. Να ζητάνε βοήθεια, αυτό να τα βοηθήσει. Όσα ας υποθέτουν δεν έχουν φτάσει πλέον στο κρυμό, να κάνουν εμείς, να κάνουν τέτοια, να πουλάνε θέμα, να καταστρέφουν τέλειο. Αυτά κατέστρεφουν και τον εαυτό τους, κατέστρεφουν και τους γονείς τους. Ο πατέρας θα πουν κεφαλικό, η μητέρα το καρδιά, αυτά πηγαίνει. Σηκώτια κλπ. Και αυτό και τα παιδιά, αυτόν τον περιορισμό, θα τον αισθάνει ως ανάγκη. Δηλαδή αν το θεωρείτε ευλογία αυτόν τον περιορισμό. Να ευγνωμονείτε τους γονείς σας που σας περιορίζουν. Και αν ακούμε σας πείσουν και λίγο παραπάνω. Και αυτό πάλι από αγάπη θα το κάνουν. Μπορεί κανένας, και ας και πολλός ακόμη, για πιο καλύτερα να σπίξει. Άλλος αδελφός είπε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι μεγάλοι στην ηλικία, άλλοι υγιείς και άλλοι άρρωστοι, οι οποίοι ενώ θα έπρεπε λόγω της ηλικίας ή της ασθενείας τους να πιστεύουν στο Θεό που είναι η μόνη ελπίδα, εκείνοι δείχνουν να δυσκολεύονται να τον εμπιστευτούν. Ρώτησε το γέροντα τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους, αν μπορούμε κάπως να τους βοηθήσουμε και αν ναι πώς. Και ο γέροντας απάντησε. Τώρα, εάν είναι δικαιωμένοι, έχουν ταπείνους, έχουν άγρια και έχουν ταπείνους, θα βοηθηθούν. Και με ένα λόγο και αν δεν ακούσουν λόγο, δικαιούνται τη Θεία Βοήθεια. Αλλά όταν ο δικαιωμένος έχει εγωισμό, δεν δέχεται αυτή το θέμα. Και αν το κάνει το δάσκαλο, θα το δυστεί ο εγωισμός. Εκεί θέλει περισσότερο προσευχή. Πάνω σε ένα πράγμα ξέρω ότι
όταν ο άνθρωπος έχει καλή διάθεση, αλλά είχε καλή διάθεση, αλλά δεν είχε βοηθηθεί και ζει κοσμική ζωή. Αυτός δικαιούται τη Θεία Βοήθεια. Και ο καλός ο Θεός θα τα οικονομήσει με ένα σεισμό, με ένα κεραυνό, με έναν κατακλυσμό, με ένα λόγο, με ένα λύκο, με ένα θηρίο, με μια αρρώστια. Και πολλές φορές μπορεί να παρουσιαστεί και ένας άγγελος και ένας άγιος, παρόλο που δεν δικαιούται να πούμε αυτή τη μεγάλη ευλογία, να παρουσιαστεί ένας άγγελος, ένας άγιος, αλλά και αυτό το κάνει ακόμα ο Χριστός, αφού χρησιμοποιήσει όλα τα άλλα. Λοιπόν, αλλά πολλές φορές μας αυτοί τι παθαίνουνε, έρχεται ο διάβολος πάλι να τους ξεγελάσει. Γι' αυτό και πολλοί καημένοι ρανιούνται. Ενώ ο Θεός σε τέτοιες περιπτώσεις όπως σας είπα, επειδή δικαιώνει τη Θεία Βοήθεια και απόφασαν να πεις πολλούς τρόπους και εμφανίζεται ένας άγγελος, ένας άγιος, μετά αρχίζει ο διάβολος να του επιπηλήσει. Α, εσένα, ο Θεός υπάρχει κάποιο μεγάλο, να σώσει τον κόσμο, βοηθήσει κλπ. Και ενώ τα λέει πως δεν λέει ότι θέλω λοιπόν να δικαστείτε να πω ας υποθέσουμε. Εγώ κάνω τις υποθέσεις, είναι τα κι άλλοι δεν πρέπει ας υποθέσουμε, να συντώτε από μακριά. Δεν είναι μονάξιος. Αντί να συντρεφτεί, αρχίζει και πέρα για το φεύγει γυρμούς και αυτά, από εκεί και πέρα μετά περηφανεύεται. Και μετά έρχεται ο διάβολος και στείνει την δηλώση, αγγέλος, αγίους κλπ. Του λέει εσύ θα σώσει τον οικουμένο. Θα πάω πηγαίνει. Αλλά μετά πάλι ο καλός ο Θεός, όταν εκεί πέρα αυτός συνέρθει, όταν βοηθηθεί από να και συνέρθει, πάλι ο καλός ο Θεός το βοηθάει.